Ένα UAV. Ναι, πάρτε ένα UAV και επανέβαινα πάνω. Εγώ παίρνω self. Operator establishing score streak. Ωραία, ωραίο, καλό. Πολύ καλό, πολύ καλό. Πολλά καλά. Ναι, πήρα λάθος στροφή. Πάμε στο munition, ωραία. Θα παίρνω τις τροφές. Α, στο munition. Boneyard, bro. Γιατί να μην αράξουμε train για την Είναι ώρα. κλείσει, ρε. Και πότε ξέρεις. Ισχύει, μπορεί να κλείσει και εδώ. Είναι μια ομάδα στο Most Wanted εδώ, ένας εδώ πίσω. Θέλω να πάω να πάρω τον bounty. Εδώ τους παίζουμε. Κράκ αυτός. Εκεί πίσω από αυτό. Το bounty είναι αυτός. Primary objective complete. All targets eliminated. Target location. Forget it. Παμ, παραμ, παμ. Παραραμ, παμ, παμ. Πού είναι όλοι ρε μάγκες? Να τους βλέπω νομίζω, όχι. Άκυρο. Λόγος. Άκυρο. That's a negative. Gas is moving in. New safe zone located. Απίστευτο. Ρίξτο. Α, πάμε by station ή όχι? Fire station prices are adjusted. Όχι ρε μαλάκα. Πάμε. Άστο, πάμε. Τι να πάμε βασικά, τι να πάρουμε τώρα. Ναι, τώρα γάμισε. Precision και τέτοια. Πάμε τώρα προς τα μέσα. Άμα πάμε θα γαμηθούμε με τον κύκλο. Οκ. Αυτή είναι η ομάδα από εδώ πέρα όμως δεν την έχουμε φάει ακόμα. Ναι, το ξέρω, αλλά θα πάμε αργά. Πάμε το δάσος. Τους βλέπω που είναι. Είναι στο δίπλα κτίριο. Εδώ. Down ένας. Ελίν. Ωραίος. Down κι άλλος. Πάμε να πάρω το shop κάτι. Πάρε γρήγορα, ρε. Όχι. Fire sales over. Παίρνω precision. Precision airstrike available. Λέω, θες να πουσάρουμε, χαμηλά. Ναι. Όταν δεν κοιτάει. Να κάνουμε κανένα down πρώτα, περιμένετε. Γιατί πώς είναι. Enemy precision Ω, πες μέσα, Άρη. Βρίσκε precision. Enemy UAV overhead. Γεια σου μας. Θα έχει άλλη μια ομάδα λογικά πίσω μας τώρα. Munition. Δεν το χρειαζόμαστε καν. Παίρνω αυτό για close range. Τώρα του shop αν θέλετε πάρτε πράγματα. Πάρω ένα πρέζι. Και αφήνω τα υπόλοιπα. Αμάξι. Παίρνω ένα UAV εγώ. Και το ρίχνω. Operator establishing score streak. Είχε τρόφι system η πουτάνα πάνω.
Παίρνω και ένα πρέζι ακόμα. Για δείτε λίγο που είναι ο κόσμος. Οκ. Ωραία, συνεχίζουμε το ευθεία τώρα που είναι κενά. Πάμε να πάρουμε κανένα σπίτι τώρα που είναι. Target Τέλεια. target location. Be advised, you still have squad mates outside the safe zone. Αυτό έχει μόνο κάτω όροφο, Δεν νομίζω. Ναι. Και πάνω, οκ. Enemy UAV is online. Απανέβαλε. Στερίστε. Εδώ αριστερά μας δεν είχαμε άτομα. Ναι, είχαμε. Εδώ, Marking στο target πράσινο. location. Εδώ στην πυροσβεστική. Στο κομιτήριο, στην πυροσβεστική. Έλα ρε γαμίδι. You're gonna be okay. Όπα ρε. Δεν γίνεται. Relocating safe zone. Δεν μας βγαίνει κανείς από κάτω με παιδιά, να ξέρετε. Από εκεί είναι αυτοί και θα χρειαστεί να φύγουν. Εδώ στον τοίχο ένας. Marking target location. Γαμώ τη μάνα σου ρε πουτάνα. Μπαίνουν άτομα. Από κάτω. Έχω ρίξει μηνύσεις εδώ, Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. Τώρα γίνει το τζέντζελο. Θα έρθουν από εδώ τώρα, Από προσέξτε. πίσω μας. Calling in score streak. Copy. Longbow 3-1 on approach. Strike inbound. Ένας βύχη. You've made it to the top 10. Όχι. Gas is inbound. Marking new safe zone. You're gonna be okay. Πρέπει να Πού την φύγουμε έφαγες? σύντομα. Εκεί είναι ένας. Reload ναι. πάντα. Πού είσαι κάτω? Όχι. Έρχομαι. Ναι, ναι. Είναι μια όροφο. You're gonna be okay. Πάμε, κατέβα κάτω. Έχω smoke να ρίξω. Πάμε δεξιά, full. Ναι, ναι. Έχουμε και εδώ μέσα σίγουρα άτομα. Safe zone. Gas is inbound. Εδώ στα βαγόνια. Target location. Στα βαγόνια έχει άτομο. Όχι, όχι. Θα κάνεις εκεί στην ευθεία. Θα τις παίξουν μεταξύ τους αυτοί. Μπαίνω στον γραμμό. Κάκα ένας. Έλα, 4 άτομα είναι παιδιά. 3 άτομα. Εκεί τα γκαρανά, αυτός είναι επικίνδυνος. Down ένας εκεί. Remain. Finish the job. Ένας και ένας. Είμαστε Ελίνα, 3v1, 3v1. Άστον! Δεν στον τόνο. They picked the wrong fight. Σε μέρα το φίνισε. Χελώνα μητσάκια. Μπράβο, ωραία rotation κάναμε. Ο άλλος με άσπρο skin πήγε και κρύψε στο θάμνο μπρο. Approved. Michelangelo. Raphael. That's too easy.